Οι Έλληνες, μετά από σκληρές μάχες και ηρωική αυταπάρνηση, αγωνιζόμενοι σχεδόν 10 έτη, κατάφεραν να δημιουργήσουν το σύγχρονο, αυτόνομο ελληνικό κράτος. Πώς όμως έφτασαν στην κατάληξη αυτή? Πάμε λοιπόν να δούμε τις κομβικότερες στιγμές του αγώνα της απελευθέρωσης και να γνωρίσουμε τους κεντρικούς ήρωες της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Η αφύπνιση της εθνικής συνείδησης των Ελλήνων παίρνει σάρκα και οστά. Ο διαφωτισμός, οι επαναστάσεις που προηγήθηκαν σε Ευρώπη και Αμερική, αλλά και το έργο σπουδαίων λογιών της εποχής, εμπνέει τους Ρωμιούς, ενισχύοντας την αγάπη για την πατρίδα και την ελευθερία. Ως γραμμή αφετηρίας ορίζεται η Μολδοβλαχία, με μπροστάρι τον Αλέξανδρο Υψηλάντη και τη Φιλική Εταιρεία. Γρήγορα, η ανάγκη για κατοχύρωση εθνικής συνείδησης εξαπλώνεται στο Μοριά και τη Ρούμελη και ο ένοπλος ξεσηκωμός ξεκινά. Οι Οθωμανοί δεν μένουν άπραγοι. Καταφεύγουν σε μαζικές δολοφονίες αμάχων, λαιλασίες χωριών και ναών, με αποκορύφωμα τον απαγχωνισμό του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου ως αντίπεινα στον ελληνικό ξεσηκωμό. Πραγματοποιούνται διωγμοί σε Μικρά Ασία, Ανατολική Ρωμυλία, Θράκη, Μακεδονία και νησιά του Αιγαίου. Παρ' όλα αυτά, η Επανάσταση εγκαθιδρύεται γρήγορα και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αν και οι μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης δεν βλέπουν εξ αρχής θετικά την Επανάσταση, η καθεμιά για δικούς της λόγους, η Δημοκρατία της Αητής υπό τον Ζαν Πιέρ Μπουαγέ αναγνωρίζει την ελληνική προσωρινή διοίκηση και εύχεται υπέρ της επικράτησης της Επανάστασης. Αν και οι Τούρκοι προσπαθούν να καταπνίξουν τους επαναστατημένους Έλληνες, η Επανάσταση καλά κρατεί. Την 1η Ιανουαρίου του 1822, στην πρώτη εθνοσυνέλευση στην Επίδαυρο, ψηφίζεται το πρώτο σύνταγμα της Ελλάδος, καθώς ορίζεται το εθνικό σύμβολο, η ελληνική σημαία. Η διοίκηση θα τελούνταν από το βουλευτικό και το εκτελεστικό σώμα, ενώ το δικαστικό θα δρούσε ανεξάρτητα. Πριν τη μάχη του Πέτα, επιτυχίες σημειώνονται στην Ακροκόρινθο και στην Αθήνα, ενώ οι Έλληνες πολιορκούν και την Πάτρα. Αλλά και μετά την ήττα στο Πέτα, οι Έλληνες με αρχηγό τους τον γέρο του Μοριά αποκρούουν με σθένος τις δυνάμεις του Δράμαλη στα Δερβενάκια. Από θαλάσσης, οι Τούρκοι συνεχίζουν στην προσπάθειά τους να καταπνίξουν τις επαναστατικές εστίες στο αίμα, σφαγιάζουν τους κατοίκους και ελεηλατούν το νησί της Χίου. Ο Κανάρης όμως παίρνει την εκδίκησή του πυρπολώντας 2 τουρκικές ναυαρχίδες την ίδια χρονιά. Το μήνυμα της Επανάστασης πλέον αντυχεί από την Άουσα και τη Βέρεια μέχρι το Κιλκής και το Λαγαδά. Σε διπλωματικό επίπεδο, στα τέλη του 1822, στο συνέδριο της Βερώνας, η απόσταση των μεγάλων δυνάμεων από την Ελληνική Επανάσταση εκδηλώθηκε έμπρακτα, μιας και δεν επετράπη στους Έλληνες αντιπροσώπους που στάλθηκαν να πάρουν μέρος. Κατά το τρίτο έτος της Επανάστασης, οι Τούρκοι καταφεύγουν στην επιλογή μιας διπλής εκστρατείας προκειμένου να καταπνίξουν τον ελληνικό αγώνα. 2 εκστρατευτικά σώματα ξεκινούν από τη Δυτική και Ανατολική Ελλάδα αντίστοιχα, με σκοπό να συναντηθούν στην Αύπακτο και από εκεί, περνώντας το στενό Ρίου Αντιρίου, να καταπνίξουν τελειωτικά την Επανάσταση στο Μοριά. Αξιοσημείωτη είναι η μάχη στο Κεφαλόβρυσσο, όπου αν και οι Έλληνες επικράτησαν επί του Μουσταή Πασά και του Ομέρ Βριώνη, οι οποίοι ηγούνταν του δυτικού τμήματος, ο χαμός του Μάρκου Μπότσαρη τους τύχησε βαρύτατα και τους ανάγκασε να αποσυρθούν. Στο μεταξύ, οι Άγγλοι αναγνωρίζουν την εμπόλεμη κατάσταση των Ελλήνων και στη συνέχεια τον ναυτικό αποκλεισμό που επέβαλαν οι τελευταίοι στα τουρκικά λιμάνια. Τον Απρίλιο του 1823 πραγματοποιείται η δεύτερη εθνοσυνέλευση στο Άστρος, όπου αναθεωρείται και βελτιώνεται το ήδη υπάρχον σύνταγμα. Τα 2 σώματα κατέληξαν να εκφράζουν 2 αντιμαχόμενες μερίδες επαναστατών, πράγμα που συνετέλεσε στο ξέσπασμα εμφυλίου πολέμου στα τέλη του 1823. Δυσκολευόμενοι να καταστήλουν την Επανάσταση, οι Τούρκοι απευθύνονται για βοήθεια στον αυτόνομο Πασά της Αιγύπτου, Μοχάμετ Άλι. Παραχωρώντας σε αυτόν το Πασαλίκι της Κρήτης και στο γιο του Ιμπραήμ, αυτό της Πελοποννήσου, ενώνουν συντονισμένα τις δυνάμεις τους με σκοπό να δώσουν τέλος στον ελληνικό αγώνα. Την κάμψη της Επανάστασης αυτή την περίοδο ευνοεί και ο εμφύλιος πόλεμος
που έχει ξεσπάσει μεταξύ των δύο κυβερνήσεων, Κουντουριώτη και Μαυρομιχάλη. Στα μέσα του 1824, ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος καταστρέφει συθέμελα τα νησιά Κάσο και Ψαρά, πράγμα που αποτέλεσε σκληρό πλήγμα για τους Έλληνες. Έτσι, προκειμένου να αποφευχθεί κάτι αντίστοιχο στη Σάμο, ο Μιαούλης αναλαμβάνει δράση, υπερνικά τον εχθρικό στόλο στην αυμαχιά του Γέροντα και κρατά ζωντανό τον θαλάσσιο αγώνα. Στις αρχές του 1825 φυλακίζεται ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης στην Ύδρα, ενώ λίγο αργότερα την ίδια μοίρα έχει και ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, όπου φυλακιζόμενος στην Ακρόπολη της Αθήνας τελικά δολοφονείται. Ο Ιμπραήμ συγκεντρώνει πληθώρα στρατευμάτων και ξεκινά την προέλασή του στην Πελοπόννησο με ένα τρομερό σερινικών στο Κρεμμύδι, στη Σφακτηρία, το Νεόκαστρο, το Μανιάκι όπου σκοτώθηκε ο Παπαφλέσσας, καθώς καταλαμβάνει την Τριπολιτσά και το Άργος. Στο μεταξύ αποφυλακίζεται ο γέρος του Μοριά και του επιδίδεται ξανά ο τίτλος του αρχιστράτηγου. Από τις αρχές του 1826 οι ενωμένες στρατιές του Ιμπραήμ και του Κιουταχή έχουν ως στόχο τους την κατάληψη του Μεσολογγίου. Οι Μεσολογγίτες απορρίπτουν σε πρώτη φάση τις προτάσεις του Αιγυπτίου Πασά για παράδοση και αντιστέκονται στεναρά στην πολιορκία του. Ωστόσο, οι συνθήκες εντός της πόλης ξεκινούν και δυσκολεύουν σημαντικά και έτσι οι πολιορκημένοι αποφασίζουν να διαφύγουν. Η έξοδος ορίζεται για το βράδυ της 10ης Απριλίου με ξημερώματα ενδεκάτης. Το σχέδιο της εξόδου πιθανότατα προδίδεται και χιλιάδες Έλληνες σφαγιάζονται και εχμαλωτίζονται. Η πτώση του Μεσολογγίου οδηγεί στην παρέτηση της κυβέρνησης Κουντουριώτη και τη διαδοχή του από τον Ζαΐμι. Ένα χρόνο αργότερα, ο μεγάλος οπλαρχηγός Γιώργος Καραϊσκάκης σκοτώνεται στο Φάληρο ύστερα από τις μεγαλειώδες νίκες που πετυχαίνει στη μάχη της Αράχοβας και σε αυτή του Κερατσινίου. Και έτσι η φρουρά της Ακρόπολης διαπραγματεύεται τους όρους παράδοσής της. Παράλληλα, λαμβάνουν χώρα οι εργασίες για την Τρίτη Εθνοσυνέλευση, τόπος της οποίας επιλέγεται η Τριζίνα. Σε αυτή εκλέγεται ως κυβερνήτης της Ελλάδος ο Ιωάννης Καποδίστριας. Προκειμένου να διευθετηθούν τα πράγματα και να τελειώσουν οι ελληνοτουρκικές αλλά και οι εμφύλιες συγκρούσεις, οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, προτείνουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία με τη συνθήκη του Λονδίνου να αναγνωρίσει την ανεξαρτησία της Ελλάδας και δεσμεύονται να επέμβουν στρατιωτικά αν χρειαστεί. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, μην έχοντας διάθεση να συμμορφωθεί, προκαλεί την ένοπλη σύγκρουσή της με τις μεγάλες δυνάμεις, η οποία οδηγεί στην καταστροφή του στόλου του Ιμπραήμ στην ναυμαχιά του Ναβαρίνου, η έκβαση της οποίας ανοίγει επιτέλους το δρόμο για τη δημιουργία του πρώτου ελληνικού κράτους. Στις αρχές του 1828 καταφτάνει στην Ελλάδα ο Ιωάννης Καποδίστριας. Το μεταρρυθμιστικό του έργο έχει ως στόχο την αναδιοργάνωση στρατού και στόλου και την πάταξη της πειρατείας στο Αιγαίο. Παράλληλα, επιτυχίες σημειώνονται και στο Ιόνιο, ενώ γίνονται ενέργειες από τις μεγάλες δυνάμεις για αποχώρηση των Αιγυπτίων από την Πελοπόννησο. Μέχρι τα τέλη Οκτώβρη, κανένα κάστρο της Πελοποννήσου δεν βρίσκεται υπό Οθωμανική κυριαρχία. Στη στερεά Ελλάδα απελευθερώνονται μεταξύ άλλων οι περιοχές Λιδωρίκη, Αράχοβα, Δίστομο, Λιβαδιά, Άμφισσα και Καρπενήσι. Στο ξεκίνημα του 1829 γίνονται ενέργειες ανακατάληψης περιοχών από τους Έλληνες. Αρχικά πέφτει το κάστρο του Αντιρίου και της Ναυπάκτου. Στη συνέχεια η κατάληψη των κάστρων της Βόνιτσας και του Καρβασαρά ανοίγει το δρόμο για την κατάληψη του Μεσολογγίου και του Αιτωλικού λίγες μέρες μετά. Οι μόνες περιοχές νότια της Λαμίας που παρέμεναν υπό Οθωμανική κατοχή ήταν η Εύβοια και η Αθήνα. Στα μέσα του έτους, τα σύνορα της Ελλάδας ορίζονται στη γραμμή Ανδρακικού Παγασιτικού με το νέο πρωτόκολλο του Λονδίνου, ενώ παράλληλα η Ελλάδα περιέρχεται σε καθεστώς αυτονομίας υπό Οθωμανική κυριαρχία, πράγμα που εξακολουθεί να αφήνει ανικανοποίητη την ελληνική πλευρά. Την 22η Ιανουαρίου του 1830 υπογράφεται μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας, Γαλλίας και Ρωσίας το πρωτόκολλο του Λονδίνου, στο οποίο αναφέρεται ρητά ότι η Ελλάδα θα αποτελέσει ανεξάρτητο κράτος και θα απολαμβάνει όλα τα δικαιώματα πολιτικά, διοικητικά, εμπορικά, τα οποία συνδέονται με πλήρη ανεξαρτησία. Τα σύνορα του πρώτου ελληνικού κράτους ορίζονται από τον Αχελό στα δυτικά έως τον Σπερχιό στα βόρεια. Οι Έλληνες ενωμένοι
ύστερα από 9 ολόκληρα χρόνια ένοπλου αγώνα, καταφέρνουν να συγκροτήσουν το πρώτο ελληνικό κράτος. 9 χρόνια θυσιών, προσπαθειών και απαράμιλου μόχθου βαμμένου στο αίμα. Έτσι, παρά τις δυσκολίες και τα εμπόδια που προκύπτουν, οι Έλληνες, παραμερίζοντας τις διαφορές τους και θέτοντας ως κοινό στόχο την πολυπόθητη ελευθερία, καταφέρνουν ύστερα από σχεδόν 400 χρόνια υπό τον τουρκικό ζυγό να ξεφύγουν από αυτόν και να διέπονται πλέον από την πλήρη ανεξαρτησία. Ιδιαιτέρως αξιοσημείωτη αποτελεί η συνεισφορά όλων των κοινωνικών ομάδων στο τεράστιο αυτό επίτευγμα. Οπλαρχηγοί, εκκλησία, πολιτικοί, φιλέλληνες αποτέλεσαν όλοι τους πηγή έμπνευσης για τους απανταχού Έλληνες, ώστε να πιστέψουν στην απελευθέρωσή τους, να παλέψουν δίνοντας ακόμη και τη ζωή τους για την πατρίδα και τελικά να δικαιωθούν με την ίδρυση του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Για ακόμη μια φορά, οι Έλληνες, τιμώντας τα ιδανικά τους και υπερασπιζόμενοι τους ιερούς τόπους των προγόνων τους, αποδεικνύουν περίτρανα στην ιστορία ότι τίποτα δεν μπορεί να σταθεί εμπόδιο στο μεγαλείο της ψυχής τους.